Ο Βασίλης Χιώτης και ο Γιώργος Παπαχρήστος στα μικρόφωνα. Και στην τηλεφωνική μας γραμμή είναι πάντα ο κύριος Χρήστος Παπουτσής, γραμματέας κοινοβουλευτικής ομάδας του ΠΑΣΟΚ και κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του κόμματος. Ήθελα να σας ρωτήσω, κύριε Παπουτσί, πριν την διακοπή, για το πώς εισπράττει η κοινοβουλευτική ομάδα του ΠΑΣΟΚ τα μέτρα και την κατεύθυνση μάλλον που έχουν αυτά. Διότι εξ όσων συνέλεξα στη Βουλή τις προηγούμενες 2 ημέρες υπάρχει γκρίνια. Σήμερα με τον Υπουργό Οικονομικών. Κοιτάξτε, οι βουλευτές του ΠΑΣΟΚ δεν είναι έξω από την κοινωνία. Είμαστε εδώ για να εκφράζουμε ακριβώς την αγωνία των πολιτών, την αγωνία της ελληνικής κοινωνίας που θέλει να ταινίσει με αισιοδοξία το μέλλον. Και πρέπει να σας πω ότι αυτό το οποίο ζούμε όλη αυτή την περίοδο, με τις συνεχείς διαρροές και τις ανεύθυνες προσεγγίσεις της κρισιμότητας της κατάστασης, στην πραγματικότητα ο κόσμος αντιδρά και αντιδρά, γιατί κάθε μέρα ακούει μέτρα τα οποία γεμίζουν με αγωνία και φόβο την ψυχή του. Και η αλήθεια είναι ότι με την κοινωνία του φόβου δεν μπορούμε να ταινίσουμε με αισιοδοξία το μέλλον, ούτε μπορούμε να οικοδομήσουμε τη σύγχρονη Ελλάδα. Από την άλλη πλευρά, όλοι οι βουλευτές του ΠΑΣΟΚ συναισθανόμαστε την μεγάλη ευθύνη που έτυχε στο κίνημα, που έτυχε στην κυβέρνησή μας, να διαχειριστούμε τη μεγαλύτερη κρίση την οποία γνώρισε ποτέ ο τόπος. Και αυτή την κρίση θα τη διαχειριστούμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, εγγυόμενοι σε όλα τα επίπεδα και σε όλες τις φάσεις και τα στάδια την συνοχή της κοινωνίας και την αλληλεγγύη προς τους ασθενέστερους, προς τις ασθενέστερες εισοδηματικά τάξεις της χώρας μας. Σε καμία περίπτωση δεν θα επιτρέψουμε να πληρώσει το λογαριασμό ο πολίτης και κυρίως ο αδύναμος πολίτης, εκείνοι οι οποίοι σήμερα αντιμετωπίζουν τραγικά οικονομικά διέξοδα. Όλες οι προσπάθειες θα είναι σε αυτή την κατεύθυνση της αναδιανομής του πλούτου και κυρίως της δίκαιης κατανομής των βαρών. Δεν μπορεί κανείς να είναι συνεπής προς τις υποχρεώσεις του, προς την πολιτεία, προς το κράτος, όταν αισθάνεται ότι ο διπλανός του με σκανδαλώδη τρόπο φοροδιαφεύγει ή αποφεύγει να πληρώνει τις υποχρεώσεις του προς την κοινωνία. Σε αυτή την κατεύθυνση θα κινηθούμε. Όμως επιτρέψτε μου να πω ότι όποια μέτρα και αυτά και όποια άλλα ληφθούν στο μέλλον, εάν είναι μόνο δημοσιονομικού χαρακτήρα, δεν θα έχουν κανένα αποτέλεσμα. Το αντίθετο μάλιστα, θα εγκλωβίσουν τη χώρα στον κύκλο της ύφεσης, στο φαύλο κύκλο της ύφεσης, και θα δυσκολευτούμε πάρα πολύ να βγούμε. Γι' αυτό και είμαι από εκείνους που επιμένουν, και η κυβέρνηση ακριβώς αυτή την κατεύθυνση έχει, αλλά επίγει. Είναι πλέον αδύρυτη ανάγκη να επιταχυνθεί με κάθε τρόπο όλες οι δέσμες των αναπτυξιακών μέτρων, των μέτρων που θα τονώσουν τη διαδικασία της ανάπτυξης και θα ενισχύσουν την αγορά, και από την άλλη πλευρά όλες οι επιλογές εκείνες οι οποίες θα καταστήσουν την δημόσια διοίκηση και τους οργανισμούς της περισσότερο αποτελεσματικούς και περισσότερο ενταγμένους στο νέο πνεύμα της κυβερνητικής λογικής. Αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχει κανένα περιθώριο για καθυστερήσεις όσον αφορά την δημόσια διοίκηση, όσον αφορά τη λειτουργία της, όσον αφορά τη συγκρότηση των οργανισμών και κυρίως όσον αφορά την αποκατάσταση της πολιτικής εμπιστοσύνης της κυβέρνησης προς τις διοικήσεις των οργανισμών, που δυστυχώς σε πολλές περιπτώσεις παραμένουν οι ίδιες με την προηγούμενη κυβέρνηση. Κύριε Παπουτσί, όση ώρα μιλάτε έρχονται μηνύματα από τους ακροατές, τα οποία ξέρετε τι λένε. Ότι περιμέναμε από τον κύριο Παπουτσί, ο οποίος ήταν ο πρώτος που αντέδρασε στην εξαγγελία για πάγωμα μισθών όταν ανέλαβε αυτή η κυβέρνηση, να απαιτήσει από την κυβέρνηση να φορολογήσει κυρίως τους έχοντες που γνωρίζει τα κέρδη τους. Η φοροδιαφυγή είναι ένα άλλο θέμα. Αλλά γιατί. Αυτό θα κάνει η κυβέρνηση. Ναι, γιατί να σας απαντήσω. Ρωτούν οι ακροατές, γιατί δεν ξεκινήσατε από εκεί? Δηλαδή, υπάρχουν κερδοφόρες επιχειρήσεις, όπως είναι οι τράπεζες για παράδειγμα, ή πολύ μεγάλες επιχειρήσεις, που αποθηκεύουν τα κέρδη ή τα βάζουν στις offshore, τα στέλνουν στο εξωτερικό. Γιατί δεν ξεκίνησε η κυβέρνηση από αυτούς, αλλά ξεκίνησε από αυτούς που αποκαλούμε τα συνήθεια υποζύγια, δηλαδή τους μισθωτούς που δεν μπορούν να αποκρύψουν εισοδήματα, τους οποίους θα επιβαρύνεται ακόμη περισσότερο από ό,τι φαίνεται με το φορολογικό νομοσχέδιο? Κύριε Χιώτη, περιμένετε να δείτε πρώτο φορολογικό νομοσχέδιο για να διαπιστώσουμε ακριβώς ποιο θα είναι το πλαίσιο μέσα στο οποίο θα κινηθούμε. Και σας διαβεβαιώ ότι η ισορροπία θα είναι υπέρ της υλοποίησης της δέσμευσής μας για κοινωνική δικαιοσύνη. Δεν πρόκειται να ξεχάσουμε τις δεσμεύσεις μας και δεν πρόκειται σε καμία περίπτωση να αλλάξουμε κατεύθυνση όσον αφορά την πολιτική μας. Σε κάθε περίπτωση θα δώσουμε τη μάχη και θα τη δώσουμε τη μάχη για να πετύχουμε σε μια, επαναλαμβάνω, εξαιρετικά δύσκολη συγκυρία. Κανένας δεν είναι ευτυχής
για τα μέτρα τα οποία λαμβάνονται, αλλά σας διαβεβαιώ ότι είμαστε υποχρεωμένοι να τα πάρουμε, γιατί αυτή είναι η ανάγκη της χώρας σήμερα. Και κυρίως γιατί έχουμε υποχρέωση στον ελληνικό λαό να φέρουμε ξανά την ελπίδα. Χωρίς ουσιαστικά τολμηρά μέτρα, τα οποία όμως επαναλαμβάνω, το τονίζω για πολλοστή φορά, πρέπει να είναι δίκαια μέτρα, δεν μπορούμε να βγούμε από την κρίση. Και επιπλέον σας διαβεβαιώ ότι, και γι' αυτό επιμένω, ότι υπάρχει ανάγκη από μια ουσιαστική και μεγάλη δέσμη αναπτυξιακών μέτρων, ότι δεν μπορούμε να μείνουμε μόνο στην εξασφάλιση της εμπιστοσύνης των διεθνών αγορών. Γιατί υπάρχει η αγορά, γιατί υπάρχει η ελληνική αγορά εννοώ, η οποία βρίσκεται σε τρομακτικά αδιέξοδα, γιατί υπάρχει η ελληνική κοινωνία, γιατί υπάρχει ο εργαζόμενος στην Ελλάδα που αντιμετωπίζει τα προβλήματα της καθημερινότητας. Για αυτούς βρισκόμαστε στην κυβέρνηση. Και ακριβώς με την δύναμη την οποία μας έδωσε η εμπιστοσύνη του ελληνικού λαού, πρέπει να δώσουμε και στη μάχη μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί και η Ευρωπαϊκή Ένωση αντιμετωπίζει και αυτή μια εξαιρετικά δύσκολη περίοδο, όπου γίνονται κερδοσκοπικές επιθέσεις εναντίον του ευρώ, μέσα σε ένα πλαίσιο νομοθετικό και θεσμικό όπως είναι η συνθήκη του Μάστριχτ, η οποία ναι μεν προέβλεπε την συγκρότηση της Οικονομικής και Νομισματικής Ένωσης, αλλά σε περίοδο ανάπτυξης. Κύριε Παπουτσί, η πραγματικότητα είναι ότι δεν προέβλεπε πώς αντιδρά η Ευρωπαϊκή Ένωση και τα κεντρικά και τα θεσμικά όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε περιόδους ύφεσης. Και αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα. Γι' αυτό χρειάζεται και γίνεται μια πολύ μεγάλη συζήτηση σήμερα σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Η κάθε χώρα πρέπει να συνεισφέρει, αλλά για να συνεισφέρει σε αυτή την κατεύθυνση πρέπει να στέκεται στα πόδια της πρώτα απ' όλα. Και δεύτερον, να διακατέχεται από ψυχραιμία και από την διάθεση να δώσει τη μάχη με αποφασιστικό τρόπο στα ευρωπαϊκά θεσμικά όργανα. Κύριε Παπουτσί, πρόσθετα μέτρα θα πάρει η κυβέρνηση? Τι εννοείται? Εκείνο που έχουμε εμείς δεσμευτεί και θα κάνουμε είναι να υλοποιήσουμε το πρόγραμμα σταθερότητας και ανάπτυξης και τον προϋπολογισμό του 2010. Αρκούν αυτά τα μέτρα γι' αυτό, γιατί ακούμε ότι έρχονται κι άλλα? Δεν αρκούν αυτά? Κοιτάξτε, υπάρχει μια κινδυνολογία και μια μετρολαγνία, η οποία διαμορφώνεται, επαναλαμβάνω, με εξαιρετικά ανεύθυνο τρόπο και λειτουργεί εις βάρος της συνοχής της κοινωνίας και της του αναγκαίου κλίματος που χρειάζεται αυτή την περίοδο για τη μεγαλύτερη δυνατή συνένεση των πολιτών. Πάντως μέχρι τώρα τι ακούμε επιβεβαιώνεται, κύριε Παπουτσί. Δεν υπάρχει καμιά μετρολαγνία. Ό,τι έχουμε ακούσει, φόρο στα καύσιμα, πάγωμα μισθών, έχουν επιβεβαιωθεί. Άρα μέχρι ώρας δεν έχουμε δει καμιά μετρολαγνία. Ναι, όχι, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Κάθε μέρα ο κόσμος ακούει μέτρα τα οποία έρχονται. Αύξηση ορίων συνταξιοδότησης ακούμε. Στην συζήτηση η οποία γίνεται υπάρχουν πολλές απόψεις και πολλές ιδέες. Ο καθένας έχει να προτείνει διαφορετικές επιλογές, τις οποίες και το κάνει με την αίσθηση της ευθύνης την οποία έχει ο καθένας απέναντι στην παράταξή μας και στη χώρα. Από την άλλη πλευρά όμως, εκείνος ο οποίος αποφασίζει τελικά είναι ο Υπουργός Οικονομικών, ο οποίος και προτείνει, που κάνει την τελική του πρόταση, και η κυβέρνηση και ο Πρωθυπουργός, οι οποίοι το αποδέχονται. Μάλιστα. Προφανώς ο καθένας έχει και τις περισσότερες πληροφορίες και περισσότερες προσεγγίσεις. Εκείνο όμως που έχει σημασία, και αυτό μπορώ να τονίσω εγώ, είναι ότι όλοι, και πρώτα απ' όλα ο Πρωθυπουργός και η κυβέρνηση και ο Υπουργός Οικονομικών και όλοι οι υπουργοί, ο καθένας στον τομέα του, από μία δέσμευση έχουμε. Τη δέσμευση να υπηρετήσουμε το συμφέρον του ελληνικού λαού και της ελληνικής κοινωνίας. Με τον τρόπο τον οποίο το Πασόκ γνωρίζει και με την κοινωνική ευαισθησία την οποία διαχρονικά έχουμε αποδείξει. Κύριε Παπουτσί, να σας ευχαριστήσουμε πολύ για αυτή την επικοινωνία. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Γεια σας.